λέγαμε πιστός, στάθηκε μπρος στο εικόνισμα, λιγάκι σκεπτικός, και το παράπονο είδε στα μάτια του Χριστού για την ασυμφωνία στη ζωή του χριστιανού. Με ονομάζεις δάσκαλο και δε με συμβουλεύεσαι, με ονομάζεις έσπλαχνο και δε με εμπιστεύεσαι, με λέγεις φως και δε με κοιτάς, με λες οδό και δε με βαδίζεις, με λες ωραίο που δεν αγαπάς, με λες ζωή που δεν λαχταράς. Με συνέπεια στη ζωή σου βάλε μένα στη ψυχή σου, γίνε γνήσιος παιδί μου κι άκουμε καλά. Αν τα λόγια βγαίνουν μύθι και οι πράξεις παραμύθι, είναι αυτό που σ' απομακρύνει της αγάπης μου η οδύνη. Θα σ' ονομάζω δάσκαλο και θα σε συμβουλεύομαι, θα σ' ονομάζω έσπλαχνο και θα σε εμπιστεύομαι, θα σ' ονομάζω και οδό και σε